Χαίρετε από ένα ολόφρεσκο ασερνικό car review. Η κάμερα woman δεν το έχει με τεχνολογία. Μάνα, κράτα γερά. Καλώς ήρθατε σε ένα ολόφρεσκο ασερνικό car review. Έχω την τιμή να έχω την Mercedes ELA 350, τη Formatic, τη καινούρια, την full ηλεκτρική. Κάποια λίγα χαρακτηριστικά που υπάρχουν αυτή τη στιγμή είναι 4,72 το μήκος της, 1,43 περίπου το ύψος της, 1,88-1,89 το φάρδος, πλάτος. Τώρα δεν θυμάμαι αν είναι κατά της χωρίς. Θα με βρίσετε όπως στο προηγούμενο βίντεο που ήμουν αδιάβαστος και θα έχετε και δίκιο. Αλλά δεν είμαστε επαγγελματίες του χώρου. 354 άλογα, 800 volt πλατφόρμα μπαταρίας, εξαιρετικό για γρήγορες φορτίσεις. Από το 10 μέχρι το 80% χρειάζεται μόλις, και 100 χιλιόμετρα την ώρα, μόλις 22 λεπτά της ώρας. Δηλαδή ένα γρήγορο κατούριμα στην εθνική οδό, με ένα εσπρεσάκι έτσι να το πίνεις με το δάχτυλο σηκωμένο έτσι. Θα σας μάθω και τρόπους. Στάου, κάτσε να περάσω στο ασθενοφόρο. Παλεύει μια ώρα, θα πεθάνει μωρό άνθρωπος, τρέχα πιο πολύ. Μη δίνετε σημασία. Ένα αυτοκίνητο το οποίο η Mercedes έχει ποντάρει όλα τα λεφτά για να επανακάμψει. Μια πολύ σοβαρή προσπάθεια πλέον στην ηλεκτροκίνηση της Mercedes. Γιατί ήταν αυτό το πω. Τους φάγανε φαλάκι οι Ασιάτες φίλοι μας. Βέβαια τώρα, άμα πούμε για τις αλήθειες, ένα μέρος προέρχεται από την Κίνα και άλλο μέρος από την Ινδία. Δεν θα πω τι έρχεται τι, από πού. Θα αφήσουμε απ' έξω. Θα φάω εγώ το blame που λένε και στο χωριό μου. Λοιπόν, ναι, τι άλλο να σας πω. Καλή ποιότητα. Εντάξει, πλέον για τις μέρες που διανύουμε, καλή είναι. Για τις μέρες προδεκαετίας, δεκαπενταετίας, τι λες, μέτρια. Τι σκοτάδικη έχει κίνηση τέτοια ώρα. Τι να σας πω. Μαγικό χαλί. Ισοπεδώνει τα πάντα. Η ηχομόνωση καλή. Αν και στις 200 και στη τελική ψιλοπερνάει θόρυβος. Να μου πεις ποιο αυτοκίνητο δεν περνάει θόρυβος. Αυτό το πάει το ασθενοφόρο και είμαστε μέσα στην κίνηση. Δεν μου αρέσει καθόλου. Θα πιούμε την προγαλάδα μας. 506 λίτρα ο χώρος αποσκευών, αν θυμάμαι καλά. Ο πίσω. Το Frank μπροστά έχει 100 με 110 λίτρα. Να βάλεις τα καλώδια σου. Τίποτα, καμία εξάδα νερό, κοκακόλες, τέτοια πράγματα. Έτσι δεν είναι για πολλά πράγματα. Καλό. Θα στα δείξω και αυτά σε λίγο. Ξεκίνησα πολύ ανάποδα, αλλά δεν πειράζει. Είπα να αλλάξω λίγο τη ροή το βίντεο, όπως κάνω τα πάντα. Δηλαδή, ναι. Είμαι ενθουσιασμένος. Η 350, η έκδοση δυνατή που έχω πάρει αυτή τη στιγμή, δίνει αυτονομία στα 770 χιλιόμετρα. Όταν το παρέλαβα το αυτοκίνητο έλεγε 792 το maximum. Το maximum το θεωρητικό. Το πραγματικό ήταν στα 600 και λέω Χριστός και Παναγία. Βέβαια, αν δεν το πάω πλακωμένος, που το πήγα πριν λίγο που το είδατε, ατύχημα. Και αστυνομία. Τι έλεγα, που συντονίστηκα. Το αυτοκίνητο, να δούμε, 771 χιλιόμετρα η αυτονομία που δίνει η Mercedes για την 350, τη CLA 350, την ηλεκτρική. Για τη 250 φτάνει 792 χιλιόμετρα. Στην πόλη μέσα η 250 δίνει μέχρι 925. Για την τωρινή την 350 από οδηγό δίνει 882. Και λέω, δεν αποκλείεται όμως, γιατί με 30 και 50 χιλιόμετρα την ώρα που υπάρχουν έξω και τα 20 πλέον που έχουν βάλει σε πολλά κομμάτια της πόλης, της Φραγκφούρτης για παράδειγμα, εγώ το βλέπω να γίνεται πραγματικότητα. Δεν είδα και το τεστάκι των χιλιόμετρων του Bjorn. Αχ, μπήκαμε σε τούνελ, σκοτάδι, το σκοτεινό πρόσωπο της Γερμανίας. Το βλέπετε.
ωραίος φωτισμός. Α, είναι και πολύ fancy το έξω, κάτι πουτανιές έτσι, με τη μάσκα εκεί που λάβει, που έχει αστεράκια παντού, που είναι μια οθόνη, τα φωτάκια πίσω, τα αστεράκια. Άλλα επίπεδα πρόσφυσης. Ναι, κοιτάξτε, 12,5 κιλοβατόρες η μέση ταχύτητα ή η μέση κατανάλωση, 515 νιουτόμετρα θερμοποίησης. Καλά είπα εγώ, 354 άλογα, αυτό το θυμόμουνα. Σε 22 λεπτά φορτίζει. Το μέγιστο φόρτισης από το φορτιστή λέει 320 κιλοβάτ. Αλλά στο Bjorn εγώ το είδα να πιάνει 449. Και λέω, κάποιος έχει δίκιο, κάποιος έχει άδικο. Όπως και να έχει, τερματίσει το φορτιστή. Στην Ελλάδα δεν έχει πολλούς τέτοιους βέβαια. Οι περισσότεροι είναι 180άριδες, καλά. Έχουν και μια έμφαση να γράξουμε και λίγο στους 20διάριδες. Να βάζεις παντού 20διάριδες, λες και ψωνίζεις με τις ώρες στο σούπερ μάρκετ. Στα σούπερ μάρκετ κανονικά έπρεπε να είναι στα 50 κιλοβάτ minimum για πόση ώρα θέλεις ένα σούπερ μάρκετ. 20-30 λεπτά. Δεν πας να κατασκηνώσεις, το φορτίζεις. Εμένα το σούπερ μάρκετ του δίπλα από το σπίτι μου έχει 350 κιλοβάτ τον ένα φορτιστή και 150 το δεύτερο. Και το απέναντι έχει 150 και 50. Ούτε εδώ ο ίδιος, να δω που πάω. Κάτσε μου κάνουμε λάθος. Τέλος πάντων, στην Ελλάδα είναι πολλά τα κακώς γενόμενα στην ηλεκτροκίνηση. Πίσω μου έχουμε και ένα Juniper. Πατήσω γκάζι τώρα να το ξεφτυλίσω. Συγγνώμη, τεσλάκιδες. Όσοι για να αγαπάμε Τέσλα, όταν έχεις αυτή την ομή δύναμη που έχουμε εμείς τώρα στο αστέρι. Δεν. Το μόνο που με έχει προβληματίσει είναι το One Pedal Drive. Δεν το έχω βρει στο μενού, το ψάχνα πριν. Δεν ασχοληθώ, είναι σαν να οδηγώ το αυτοκίνητο μου κανονικά, δηλαδή δεν με νοιάζει καθόλου. Βέβαια, εδώ στο paddle της ταχύτητας κάτι δείχνει ένα πάνω κάτω. Shift λέει εδώ. Άμα γίνει μαλακία, χάρηκα που σας γνώρισα. Ακόβει! Alta vervalta! And recuperation! Ξανά χωρί τάρτερ! Ναι! Κρίμα, έχει όριο. Σκόψω. Να πάρουμε λίγο μπαταρία πίσω. Μα πίνει πίσω το Tesla. Φύγε εσύ. Πολύ ωραία τα γραφικά της οθόνης. Επίσης λειτουργεί κάμερα στο GPS. Δεν μπορώ να τα δείξω αυτά. Γιατί η αγαπητή μητέρα που κρατάει, που εκτελεί η κάμερα Woman δεν το έχει. Καταλαβαίνετε, αν τον 60 δεν το έχουν. Τεχνολογία. Και ήρθε η ώρα να βουτήσουμε κι άλλο γκάζι. Ας κάνουμε ρεκοπερί. Μην πατάω φρένο όταν μπορώ να έχω το φρένο στο μοχλό μου. Αχ, retarded. Αυτό είναι το όνειρο του κάθε τρελαμένου με τα επαγγελματικά οχήματα. Άντε καλά, τρώξαμε. Γλιτώνουμε και τα κάκια. Παίρνω πεταμένα λεφτά. Ακούτε και το ηχείο πως επιταχύνουμε. Φακ. Γιατί πεις μπροστά. Φακ. Γαμώ το φόβε σου. Θα μας στείλει σε διάβαστους. Ωραία φρενάκιδες. Περνάμε και μια αλφακλά σεντάν. Σπάνιο πολύ. Πού πάμε? Κάτσε να δυναμώσουμε λίγο εγώ. Αυτά τα touch screen εκεί, όλα τα ξέρετε, κλασικό με στον τίμονο. Όλα touch, κράτα κύριε μάνα. Δεν μου αρέσουν καθόλου. Είμαι λίγο εγκάθετος. Άντε να φτάσουμε. Γκαστρώθηκα επιτέλους. Έχω διανύσει κοντά 50 χιλιόμετρα. Το πήραμε 100%. Έχω φτάσει στα 87%. 471 η πραγματική αυτονομία, 679 η θεωρητική. Γιατί το πάω και πλακωμένο, όπως έχετε παρατηρήσει. Κάνω κάτι... Είμαι λίγο κυκλοθυμικός στην οδηγική μου συμπεριφορά. Μια θα πατήσω γκάζι, είμαι ένα on-off. Πιο εκεί να με... Στραβώθηκε ο κόσμος, ο θεατής στραβώθηκε εδώ. Πρέπει να γίνω σκηνοθέτης. Βασικά πρέπει να αγοράσω κάποια στιγμή τίποτα κάμερες, να βάζω τίποτα GoPro και τέτοια. Μην βάλω link να μου βάλετε λεφτά, γιατί είμαι φτωχός και δεν βγάζω λεφτά. Όχι, εντάξει, δεν θα ξεφτυλιστούμε τόσο. Link φυσικά για N26 λογαριασμό για όσοι ταξιδεύουν κάτω στην περιγραφή, όπως και για καινούριο Tesla για έκπτωση.
Να μην ξεχνιόμαστε. Στην περιγραφή θα βρείτε τα link και κάντε ό,τι θέλετε. Εγώ προτείνω να τα στηρίξετε γιατί είναι πολύ καλό. Είναι πολύ καλό. Για να δούμε που πηγαίνουμε τώρα. Η κάμερα δείχνει αριστερά. Εγώ αριστερά θα πήγαινα. Που λέτε μαγικό χαλί. Απάνω σε χαλιά, σε μαγικά χαλιά. Genesis GV60. Σπάνιο πολύ. Από τους πολύ λίγους Κορεάτης. Θα ήταν τίποτα επίσημο αυτοκίνητο. Τι να πω, δεν ξέρω. Μαγικό χαλί, πολύ άνετο αυτοκίνητο. Και μασάζ ενεργοποιημένα, οδηγός στον οδηγό. Η μάνα μου εδώ το έχει καταχαρεί. Ούτε σε σπα να την πάω, ούτε σε σπα. Έτσι θα τραβήξω αυτή. Κάνουμε λάθος στον δρόμο. Οπότε τα υπόλοιπα θα τα δείτε στα εξωτερικά πλάνα. Να σας δείξω έτσι το μέσα έξω. Ξέρετε τώρα τα κλασικά. Έκανα γενικά διαφορετική αρχή. Είναι λίγο ανάποδη όλη η ροή μου, φαίνεται το βίντεο. Φτάσαμε στο Bad Homburg. Τι σύμπτωση! Δεν θα πάμε εκεί όμως. Θα πάμε σε καλύτερο μέρος. Ελπίζω να με γράψουν. Πάtate φρένο. Παντού. Ας κόψουν, μας κάνει recuperation. Πολύ απότομο το recuperation από το μοχλό. Μ' αρέσει. Αυτό για ταξίδι Ελλάδα-Γερμανία. Άμα βγάζει τα νούμερα που λέει με 120, 130, 130 που κινούμε από Σερβία και κάτω, αυτό παίζει να βγάζει 600 χιλιόμετρα χαλαρά. Και πω, έχω πάθει αμόκ. Και Σερβία με τζάμπα φορτίσεις όσο είναι τζάμπα. Αφήστε που χάνουμε λεφτά. Το σκεφτόμουν τώρα που ήμουν στο ταξίδι και λέω τζάμπα βενζίνη έχεις? Όχι, λέω. Συν την τζάμπα φόρτιση στο Αγρίνιο. Δεν θα πω πού. Τα ξέρουν μόνο τις Λάκηδες που είναι γνωστοί στην Ελλάδα για το τζάμπα ρεύμα. Γιατί αυτό το βίντεο καυτηριάζεται τους πάντες και τα πάντα. Τα λέμε σε λίγο. Stay tuned at Timajas TV. Και είμαστε έτοιμοι για ένα 0% ή τελική βασικά, αν το επιτρέψει ο δρόμος. Τελική δίνει 4, τελική είναι σε 210 χιλιόμετρα την ώρα. 4,1 ή 4,9 δευτερόλεπτα δίνει το 0%. Και δεν έχω δώσει το full γκάζι. Το λες και χτίνος. Μπαίνει σαν τρένο στη στροφή. Εξαιρετική. Μπράβο σε Mercedes που ένιωσε την καυτή ανάσα των Κινέζων και βελτιώθηκε. Γίνανε ανθρώποι και έφτιαξαν το πρώτο σοβαρό ηλεκτρικό αυτοκίνητο αυτή τη στιγμή. Ούτε EQS, ούτε EQE, ούτε G-Class. Μάλλον η G-Class σε καλό δρόμο είναι. Η 800V πλατφόρμα είναι εξαιρετική. 4,9 δευτερόλεπτα του 0% όπως προανέφερα. 210 χιλιόμετρα την ώρα η τελική ταχύτητα. Βέβαια εδώ γράφει ότι είναι και περιορισμένη λόγω χειμερινών ελαστικών, αλλά δεν έχει κάποια διαφορά. Δηλαδή αν μπει κάποιος στο site της Mercedes θα δει στα τεχνικά χαρακτηριστικά ότι είναι όντως αυτό 210. Τώρα τι το έχουν βάλει το κόφτη, τέλος πάντων. 354 άλογα η έκδοση που οδηγούμε, η EQE 350 ή η CLA 350 Formatic με AM και πακέτο, γιατί είμαστε μερακλείδες. Φαίνεται βέβαια λίγο θορυβώδες. Σέβονται, πανέμορφο. Βλέπετε ότι πλέουμε σε πελάγια ευτυχίας. Κάνε συνάκρι με το σκουπίδι της Ελλάντης τώρα. Δεν σέβεται με το κουβάπι της Ελλάντης. Τι να σχολιάσει τώρα. Θα γίνω εγκάθετος? Δεν θα γίνω, θα κρατηθώ. Σεβάστηκε 10 ώρες μετά. Πέτα το κουβά. Παρακάτω θα χαλάσει. Βλέπετε ότι έχουμε απογειωθεί, δεν κάνουμε τίποτα.
Πήρατε μια μικρή γεύση. Σέβονται, βλέπετε, σέβονται. Όλοι οι flash δεξί σέβονται. CLA 350 Formatic. Φοβερό. Φοβερό. Πρώτη φορά αγχώθηκα σε 0-200. Ψιλοίδρωσα, δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Και κρατάω με τα δύο χέρια το τιμόνι, έτσι, δεν είμαστε τίποτα περίεργοι. Τα λέμε τόσο λίγο. Ολόφρεσκο ασερνικό car review μετά από πάρα πολύ καιρό. Σεζόν 2 μπορώ να πω και επίσημα πλέον, και με τα βλάχο ελληνικά μου, έτσι να το απολαύσετε περισσότερο. Λοιπόν, εδώ το θαύμα της αυτοκίνησης, της σύγχρονης αυτοκίνησης. Η αναγέννηση της Mercedes μέσα από τις τάχτες της για την ηλεκτροκίνηση. Μια πάρα πολύ σοβαρή προσπάθεια. Η Mercedes CLA, η New CLA 350 Formatic, έτσι μια εξωτερική τέτοια. Παρατηρείτε το flash εδώ, αστεράκι παντού. Αυτά όλα εδώ ανάβουνε. Βλέπετε το έξω. Κάνουμε έτσι το εξωτερικό που θέλετε, που όλοι αγαπάτε. Είμαστε στο Königstein in Taunus. Παρατηρείτε, λοιπόν, εδώ έχουμε το κλειδί, τα σύγχρονα κλειδιά, κάρτα φόρτισης. Τι πάτησα, το κλείδωσα. Βλέπετε κιόλας. Πάμε πίσω. Ώρα να δείξουμε το πορπαγκάζ, όπως προανέφερα πριν στο εσωτερικό. Αχ, μη είδα το αφεντικό μου μόνο. Λοιπόν, το πορπαγκάζ βαθύ είναι, 506 λίτρα λέει ότι είναι. Για να δούμε. Ναι, εντάξει. Καλώδια φόρτισης. Κλείνει ηλεκτρικά. Κοιτάξτε, πόσο ωραίο έτσι. Πίσω αστέρι. Ξέχασα την ομπρέλα μου. Γιατί βρέχει. Μισό λεπτό. Την ακουμπήσουμε εδώ. Συμβαίνουν αυτά στις ζωντανές εκπομπές. Θα την ξεχνούσα. Λοιπόν, ωραίο φημέ τζαμάκι για το privacy. Βλέπετε τη διαφορά. Σαν αλκαντάρα είναι. Τι να πω. Δέρμα και καλά. Μπορεί να είναι δερματίνη, μπορεί να είναι και δέρμα. Ξέρω, εγώ μας έχει φάει οικολογία. Πλέον έχω μπερδευτεί. Πλαστικό και καλά στα χρώματα του τέτοιου. Επίπεδο πάτωμα. Είμαι 1,70. Χτύπησα το αεροδυναμικό σχήμα. Λοιπόν, μία-δύο παλάμες. Πάρετε την όψη οδηγού συνοδηγού. Η ηλιορροφή σταθερή δυστυχώς δεν ανοίγει. Άρα θα κάνουμε και το 360 με τη φάτσα μου μέσα. Πολύ ωραίο μέσα. Κάθονται άνετα δύο ενήλικες και ένα παιδί. Εντάξει, τώρα ξέρετε. Τεμπέλης βασικός. Βασικός τεμπέλης είναι αυτός. Εντάξει. Ambient light. Πάω να δω πώς ανοίγω το. Πώς το λένε. Το Frank. Ξέχασα να αναφέρω τη λεπτομέρεια. Δύο θύρες κλιματισμού πίσω. Σκέτες. Με δύο θύρες USB για φόρτιση των συσκευών. Isofix καθίσματα φυσικά. Για να βάζετε τα παιδιά σας με ασφάλεια. Λοιπόν, του οδηγού τώρα. Ηλεκτρικά καθίσματα ρυθμιζόμενα από αυτό εδώ. Με μνήμες φυσικά που είναι στην οθόνη μέσα. Παράθυρα οδηγού συνοδηγού. Που αν πατήσει το rear ανοιγοκλίνει στα πίσω. Οπότε ξέρετε, κάνεις τσακ τσακ. Τώρα χειρίζεται τα πίσω παράθυρα, τώρα τα μπροστά.
καθρέφτης, οδηγού συνοδηγού. Μην τα λέμε, αυτά τα είπαμε. Κλείδωμα, ξεκλείδωμα. BND light παντού έτσι τώρα. Αλλάζει χρώματα με τη διάθεση. Τέλος πάντων, το ίδια. Συμπαθητική ποιότητα. Μισό λεπτό. Για να βάλεις μπρος δεν θέλει τίποτα. Το πιέζεις προς τα κάτω, τον επιλογέα. Ορίστε, μία άποψη. Οκ. 9. Τέσπα. Δεν υπάρχει πίνφεργέσεν. Είμαστε επισκέπτες. Γκάστ. Επειδή είναι ανοιχτή η πόρτα τώρα. Λοιπόν, και πάμε στα του αυτοκινήτου, στο μενού και κάπου εδώ. Όχι, από εδώ ανοίγει το προπαγκάζ. Πού το είδα πριν? Άνοιξα το πίσω. Α, το κλείνεις κιόλας. Α, ωραία πουτανιά. Α, ωραίο. Περιμένετε, κοιτάξτε στο παράθυρο. Λοιπόν, ανοίγουμε. Τσακ. Ανοίγει. Το βλέπετε? Το κρατάς πατημένο. Το παρατηρείτε και ελπίζω να το πιάνει. Και γαμό. Τώρα το Frank πως ανοίγει? Αχα, το βρήκα. Χειροκίνητα, τουλάχιστον έτσι νομίζω. Μπορεί να είναι και λάθος. Φέρνει σε ριζίχερο, όχι. Αλλά ενστέλεν, όχι δεν θέλω. Έχω απενεργοποιήσει. Το απενεργοποίησα τα παράθυρα, όπως λένε τώρα, ακουστικά, να μην σφυράει συνέχεια. Και πάμε να δούμε και το περιβόητο Frank. Αυτό, ναι. Ένα νεκεδάκι φέτα, μικρό δεκάκιλο, βεξάδες, κάτι τέτοιο. Βάζω το νερό. Άκουσε, τίμιο. Δυστυχώς θα κλείσουμε χειροκίνητα, να λερωθούμε. Αντρικά φυσικά, γιατί δεν είμαστε τίποτα περίεργες. Αυτά τα λίγα. Είδατε την άποψη. CLA 350 ηλεκτρική, τετρακίνητη Formatic, 210 τελική του, 354 άλογα όπως προανέφερα. Αυτά τα λίγα. Ελπίζω να σ' άρεσε, να ήταν βελτιωμένο το βίντεο. Είστε επανειδήν με κάτι καινούριο. Φιλάκια πολλά, σε ελληνικό car review, με πολύ αγάπη.